κολλοπρόγραμμα OBS. Σήμερα με έχεις πεθάνει. Θέλω να φτιάξω ένα βίντεο σχετικά με το πιο φθηνό budget PC για τα παιδιά που παρακολουθούν το κανάλι. Είναι τρίτη-τέταρτη φορά τώρα το οποίο τραβάω βίντεο. Δεν με έχει αφήσει ησυχία. Είναι η πρώτη φορά που βλακίζεται τόσο πολύ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Φτιάχνουμε ένα budget PC για εσάς με το Σταύρο. Να ευχαριστήσω όσους παίξαν στο Among Us στο βίντεο που ανέβασα σήμερα 12-11. Να μην τα πουλώ εγώ. Πάμε να καλέσουμε τον Σταύρο. Σταύρο, έχει βλακιστεί. Βάλε ό,τι άλλη λέξη θες το OBS που κάνω καταγραφή. Πάμε κατευθείαν να μας δείξεις το PC που θα φτιάξουμε. Έχω νευριάσει. Δεν φταίει το PC, φταίει το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα, ηλίθιο πρόγραμμα. Και δώσ' μου μισό λεπτό να δω αν όντως κάνει σωστή καταγραφή. Λοιπόν, επειδή έχει βλακιστεί πάρα πολύ το OBS, Σταύρο, πάμε στα σοβαρά λίγο το τέτοιο το PC. Έχω νευριάσει. Δεν μπορείς να καταλάβεις ότι θέλω να βοηθήσουμε εδώ παιδάκια, έστω από αυτά τα 70 παιδάκια που είναι εγγυγραμμένα στο κανάλι, να τα βοηθήσουμε. Λοιπόν. Να φτιάξουν ένα σωστό PC, ένα φθηνό budget PC. Δώσ' το, τα αφήνω πάνω σου. Λοιπόν, κάτσε να ανοίξω την κοινοποίηση οθόνης. Το έχουμε? Ναι, το βλέπω. Λοιπόν, είναι ένα PC των 580 ευρώ με μεταφορικά. Τώρα ανάλογα με την περιοχή μπορεί να βγει πιο φθηνό. Βασικά πιο φθηνό θα βγει, άμα βγει. Είναι ένα budget PC των 580 ευρώ το οποίο μπορεί να παίξει αρκετά παιχνίδια στα mid-low γραφικά. Με FPS να αγγίζουν τα 60 με 70 και στοιχειότητα 30 με 40. Σε πιο βαριά παιχνίδια όπως είναι το PUBG. Ανάλογα αν θέλει κάποιος να δώσει 30 ευρώ ή 15 ευρώ το PUBG και όχι για τον υπολογιστή. Και ξεκινάμε με τον επεξεργαστή ο οποίος είναι ένα AMD Ryzen. Sorry, θα σε διακόψω. Ήταν λίγο τραγικό. Όποιος θέλει να δώσει και πόσο. Τι? Πόσο να δώσει για ένα παιχνίδι? 15 ευρώ με 30. Και γιατί να μην παίξει το PUBG το Lite, δεν κατάλαβα καλά. Τι είμαστε, τίποτα πλούσιοι RGB παιδάκια, δεν το νομίζω. Κοίτα ρε φίλοι, και πρέπει να γουστάρουν, το PUBG είναι ωραίο παιχνιδάκι. Ναι, το νομίζω. Εγώ προσωπικά μπορεί και να τα έδινα, δεν ξέρω. Εδώ έχω πάρει το Battlefield μου, δουλεύεις. Άλλο αυτό. Υπάρχει ο Δώσ' το. Άμα θες να μιλήσεις μπορεί και να στα αλλάζω εγώ άμα θες. Θα τα πεις μόνος σου, εντάξει. Κάθομαι 2 ώρες, 3. Πώς είναι, να τα βρούμε στις βλακίες. Προχώρα. Είναι πάρα πολύ καλός επεξεργαστής τρίτης γενιάς της AMD, αρχιτεκτονική Zen 2, καλή ώρα. Socket είναι το AM4 το κανονικό, το κυκλοφορίας είναι το 2020 και όχι 19, όπως είναι πιο πολλοί επεξεργαστές της AMD Zen 2. Έλα. Με έλεγες, ναι. Όχι. AMD ή Intel? Έρχεται το βλέπω, έρχεται το πινιλίκι σαν το boomerang από μακριά. Δεν ξέρω, έχει βγάλει κοίτα, σαν καλή, προς το παρόν καλύτερη είναι ήτανε η Intel. Τώρα όμως με την 5η γενιά επεξεργαστών, την αρχιτεκτονική Zen 3 της AMD, πήρε το πάνω χέρι, περνώντας ο 950X, πέρασε τον 10900K. Και εντάξει, πολλά υπόσχεται για την επόμενη χρονιά η Intel, τώρα βλέπω τις εικόνες. Προς το παρόν, το καλύτερο gaming PC που μπορείς να φτιάξεις θα φοράει AMD Ryzen 9. Αυτό είναι το καλύτερο gaming build που μπορείς να φτιάξεις με Ryzen 9, μετά κουμπώσεις μια 390 ή της AMD καινούρια η 6900 XT, η οποία βγαίνει σε πιο φθηνή τιμή, αλλά και περνάει σε κάποιες επιδόσεις την 3090. Τώρα αναμένεται να δούμε και τι θα κάνει με την 3090 Ti η Nvidia, αλλά προς το παρόν αυτά είναι. Τώρα περιμένουμε να βγει και η Radeon η 6000 σειρά των καρτών γραφικών της, αλλά και
περιμένουμε τις TI. Να σου πω, κάτι γραφικών. δεν θα μας ανοίξει το βιβλίο τώρα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν Intel versus AMD. Όχι, Πάμε στο εσύ με PC, ρώτησες. δώσε Με πάνω ρώτησες, στο PC. με ρώτησες. Συγγνώμη, Λοιπόν. boss, εσύ έχεις το πάνω χέρι. Εγώ ξέρεις. Όπως βλέπετε, οι τιμές μπορείτε να βρείτε ανάλογα κυμαίνονται. Μπορούν να ανεβαίνουν, μπορούν να κατεβαίνουν. Αλλά αυτή είναι λίγο στη τιμή, γύρω στα 100 ευρώ, 101 εκεί πέρα. Μετά πάρα πολύ καλή με τέτοια κάρτα είναι η MSI EP450 Gaming Plus Max, γιατί δέχεται πλέον και την τρίτη γενιά επεξεργαστών της AMD, την αρχιτεκτονική Zen 2, πάρα πολύ καλή μητρική, ασπρόμαυρη λέω, κόκκινη και μαύρη, ανάλογα με το κουτί που θα πάρετε. Επόμενες είναι οι RAM, οι οποίες οι AMD επεξεργαστές, οι Ryzen συγκεκριμένα, θα τους βοηθούσε μεγάλης χωρητικότητας και μεγάλης συχνότητας RAM, όπως είναι η G-Skill 16GB DDR4, 3200 MHz είναι η συχνότητά τους, πάρα πολύ καλές, τι συνιστώ γιατί εγώ έχω αυτές. Μετά πάμε στην κάρτα γραφικών. Η κάρτα γραφικών είναι η Asus GeForce GTX 1650 Super, 4GB, γιατί με αυτά τα λεφτά που σκοπεύετε, άμα σκοπεύετε να δώσετε 580 ευρώ, είναι αυτή η κάρτα γραφικών. Αν δεν θέλετε να πάτε σε APU, που δεν θα σας το πρότεινα, γιατί πάντα μια ξεχωριστή κάρτα γραφικών θα δώσει καλύτερα αποτελέσματα. Είναι πάρα πολύ καλή κάρτα γραφικών, πάρα πολύ καλή ψήξη, η Asus το εγγυάται. Έχει δεχτεί ένα overclock, γι' αυτό είναι και λίγο καλύτερη από τις άλλες. Πάει ταχύτητα μνήμης 12.000, ταχύτητα επεξεργαστή, εντάξει δεν θα σας τα πω τώρα. Όλα είναι στην Nvidia, είναι αξία, είναι το Team Green που λέμε κιόλας. Και μετά πάμε στο τροφοδοτικό. Το τροφοδοτικό είναι της Corsair CV X50 στα 65 ευρώ, με τα μεταφορικά βέβαια πάντα. Είναι 80 Plus Bronze ATX. Δεν χρειάζεται να γνωρίζουμε άλλα από τη στιγμή που είναι 80 Plus. Το κουτί να είναι ATX και τα υπόλοιπα θα μας βολέψουν. Από ό,τι βλέπω έχω ξεχάσει να προσθέσω τους σκληρούς δίσκους και τους SSD. Το κουτί είναι δικιά σας επιλογή. Είναι το Case Innovator, το οποίο είναι πάρα πολύ καλή τιμή που θα βρείτε στο eShop, το οποίο έχει πάρα πολύ καλό airflow. Αυτό δεν είναι της Χρυσαυγής, όχι δεν είναι της Χρυσαυγής. Μπορεί να δεχτεί δύο νημιστατικά Κοίτα να μας κυνηγάνε. Ναι, διαφορά. Προχώρα, μη μιλά. Είναι και αυτό, είναι με 4 ευρώ λιγότερο, αλλά δεν σας το ξέρω. Εγώ θα προτιμούσα αυτό, γιατί θα μπορέσει να δεχτεί και από κάτω δύο ανεμιστηράκια. Αυτά, όπως βλέπετε, δεν υπάρχουν μέσα στο case. Μόνο αυτό υπάρχει, το οποίο δεν είναι LED, απλά υπάρχει πιο πολύ για να φαίνεται στο μάτι πιο ωραίο. Είναι πάρα πολύ καλά και τα δύο, έχουν ένα flow πάρα πολύ καλό. Και αυτά που μας μένουν είναι οι σκληροί δίσκοι, οι οποίοι, να σας πω ακριβώς ποιοι είναι ο Kingston. Αυτός είναι ο SSD, όχι, δεν είναι αυτός. Αυτός για να σας βγει πιο φθηνός, για να μπορέσετε να βάλετε σε ένα 128GB το λειτουργικό σύστημα για να ανοίγει το PC γρήγορα. Και μετά ένας HDD της Western Digital Blue με 7600 RPM για να βάλετε όλα τα παιχνίδια σας, 1 TB. Και όλα αυτά σύμφωνα με τις τωρινές 12 του 2020 τιμές βγαίνουν στα 580 ευρώ, συγκεκριμένα 579. Και θα είναι ένα πάρα πολύ καλό PC, θα μπορεί να παίζει αρκετά παιχνίδια. Και ναι, αυτά, δεν νομίζω κάποιο άλλο. Το Kingston νομίζω μπορεί να βρεθεί στο eShop με λίγο πιο φθηνά, αλλά δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή θα το δείτε εσείς. Και όπως είπα,
Αυτά είναι Ryzen 3 3100 box μαζί με τον ενεμιστήρα του και την ψύκτρα, όχι όπως Intel που δεν τα βάζει μέσα πολλές φορές. Η MSI B450 Gaming Plus έτοιμη για να δεχτεί τρίτης γενιάς επεξεργαστών της AMD. Η G-Skill Raptors 16GB DDR4 3200 MHz, άμα θέλετε και έχετε λεφτά μπορείτε να πάτε και σε 3600 ανάλογα να το δέχεται η μητρική που το δέχεται. Έχω λιώσει, να ξέρεις. Έχω λιώσει, ωραίο, πάμε εδώ. Δέχεται μέχρι και 4133 με overclock. Που, αυτά είναι τώρα το BIOS, αναλόγως ανοίγεται το κατάλληλο προφίλ του XMP. Asus, θα μπορέσετε να πάρετε, ξέρω, άμα θέλετε και σας βολεύει το budget, θα μπορέσετε, άμα χρειάζεται, να πάτε και στην Asus GeForce GTX, την Rockstrix, αλλά μικρές θυσίες, δεν ξέρω, ανάλογα τις, το preferences που λένε εκεί οι Άγγλοι, δεν πώς το λένε εδώ πέρα, πώς λέγεται, τέλος πάντων, ανάλογα την προτίμηση, είδες, να μιλάμε και ελληνικά. Της Corsair CV650. Απλά translate, τίποτα άλλο. Μην ουρλιάζεις, φίλα, σιγά, μην ουρλιάζεις. Και της Innovator, το case, άμα θέλετε αυτό που θα το πρότεινα, γιατί είναι και πιο ωραίο, από εδώ πέρα είναι... Είναι πέρα από την πλάκα, είναι πολύ όμορφο. Πολύ ωραίο, φίλε. Είναι πολύ όμορφο. Περνάς Τρία μπροστά. Ναι, άμα θες αργότερα να το χτίσεις ή να φτιάξεις ένα πολύ πιο ακριβό PC, περνάς μπροστά, ρε παιδί μου, radiator και από κάτω και δυο ανεμιστήρες και έχεις φτιάξει πισάρα. Αυτό όμως βλέπεις εδώ πέρα. Ναι, εντάξει. Δεν θα μου άρεσε αυτό να ξέρεις. Εμένα μου άρεσε πολύ εδώ πέρα. Αυτό είναι όντως. Τρεις ανεμιστήρες 120 mm μπροστά, δύο από κάτω 120 mm και ένας πίσω. Ρε, είναι όντως, είναι πολύ όμορφο. Αριστερό πάνελ για να βλέπεις αν είσαι ψυχαναγκαστικός τι έχει μέσα στο PC σου καλή ώρα όπως εγώ. Θα είναι πολύ ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι plexiglass or tempered glass. Δυστυχώς δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό. Νομίζω θα το λέει. Μάλλον δεν έχω ιδέα. Καλά, δεν σας πω να από τη στιγμή που θα φωτίζετε μέσα. Άμα θέλετε να βάλετε RGB και είστε κάγκουρες, πολύ καλά. Αυτά και ένα Western Digital της βασικά Western Digital HDD, ένα σκληρό δίσκο, 1 TB για τα παιχνίδια και ένα της Kingston 128 GB για το λειτουργικό σύστημα για να σας ανοίγει πιο ωραίο το PC. Ο λόγος σε εσένα, Στέφανε. Λοιπόν, ακούσατε το Σταύρο. Εν τω μεταξύ, το τελευταίο που λες, ο λόγος σε εσένα, Στέφανε, είναι λες πάμε. Πολύ τηλεοπτικό, ρε φίλε. Πολύ τηλεοπτικό. Δεν μ' άρεσε, με συχάθηκα λίγο να σε πω την αλήθεια. Μου φαίνεται πρέπει να στείλουμε βιογραφικά στον Αντένα. Στον Αντένα βιογραφικά. Ωραία, λοιπόν. Πώς να κάνεις το κλείσιμο, αδελφέ. Ωραία, αδελφούλη. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα ξαναχτίσουμε PC. Πάμε στα πιο ακριβά. Θα υπάρχουν λογικά και πιο φθηνά. Σταύρο, αν σου βάλω πρόκληση να χτίσουμε ένα πισάκι 3-4 εκατοστάρικα, θα κάνουμε τίποτα. Με 3-4 εκατοστάρικα θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ωραία πράγματα. Ωραία, λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.